Καλησπέρα YouTube, Facebook και οποιοδήποτε άλλος αγαπάει το κανάλι μας και βλέπει σήμερα αυτό το βίντεο. Είμαι ο Χρήστος για το νέο gadget και σήμερα θα μιλήσουμε για τα Windows Phone 8. Συγκεκριμένα θα παρουσιάσουμε το Highway W1, ένα μέτριο σε δυνατότητες και μέγεθος κινητό τηλέφωνο που τρέχει το τελευταίο και πιο σύγχρονο λειτουργικό σύστημα της Microsoft. Θα ξεκινήσουμε από τα βασικά λοιπόν. Τα Windows Phone 8 είναι μια άγνωστη πλατφόρμα σε πολλούς, αλλά η περιήγηση όπως βλέπετε είναι πολύ εύκολη. Έχουμε την αρχική σελίδα μας και δίπλα μια λίστα με όλα τα προγραμματάκια μας. Μπορούμε να επιλέξουμε οποιοδήποτε θέλουμε και τα περισσότερα λειτουργούν αρκετά καλά. Μια εφαρμογή που με βοήθησε πάρα πολύ ήταν αυτή με τους χάρτες. Για να δούμε συγκεκριμένα τώρα πόσο πολύ εύκολα, αν κάποιος από μας πεινάει και θέλει να βρει εκείνο το κινέζικο που δεν ξέρει ακριβώς που είναι, μπορεί μέσα αυτής της εφαρμογής και με μία απλή σύνδεση στο ίντερνετ να βρει πολύ εύκολα το δρόμο του. Πιστέψτε με έχει σώσει πάρα πολλές φορές. Η εμπειρία χρήσης του τηλεφώνου παραμένει ικανοποιητική ακόμη και όταν οι συνθήκες χρήσης δεν είναι οι πλέον ιδανικές. Τόσο ο φωτεινός ήλιος, όπως και το να είμαστε όρθιοι μέσα στο λεωφορείο, ας πούμε, δεν μας αποτρέπουν από το να χρησιμοποιήσουμε το άνετο σχετικά πληκτρολόγιο και τα μεγάλα εικονίδια της συσκευής μας. Όσον αφορά την ποιότητα του μικροφόνου, μπορούμε να πούμε ότι οι κλήσεις από το τηλέφωνο ήταν αρκετά ικανοποιητικές και τόσο εμείς όσο και αυτοί που δέχονταν τις κλήσεις σπανίως είχαν παράπονο από την ποιότητα της φωνής μας. Όσον αφορά το ηχείο αυτής της συσκευής, τα αποτελέσματα είναι μέτρια. Όταν προσπαθείτε να ακούσετε μουσική με φίλους, τότε σίγουρα δεν είναι πολύ ικανοποιητικό το αποτέλεσμα, καθώς το volume δεν ανεβαίνει πάρα πολύ δυστυχώς. Όταν όμως σας παίρνουν τηλέφωνο, ακόμη και αν είστε μακριά, αρκεί να έχετε ένα δυνατό κομμάτι για ηχοκλήσεις, πιστέψτε με, μπορείτε να προλάβετε και να σηκώσετε το τηλεφώνημά σας. Όσον αφορά την ποιότητα της κάμερας της συσκευής, αλλά και του βίντεο που τραβάει, ακολουθούν μερικά αποτελέσματα και θα σας δείξουν όχι τόσο καλά κόλπα στο skate ίσως, αλλά δεδομένου του χρόνου που είχαμε, ωστόσο θα δείτε πόσο καθαρή ή όχι είναι η κάμερα. Με τις σωστές ρυθμίσεις μπορείτε να δείτε ότι τα χρώματα είναι αρκετά φυσικά, ενώ αν έχουμε ρυθμίσει λάθος στη συσκευή μας, πολλές φορές γίνονται κάπως μπλε όλα. Τα Lumia που βρίσκονται στην ίδια τιμή περίπου, καθώς και τα ακριβότερα, συνήθως έχουν λίγο καλύτερες κάμερες έως πολύ από αυτήν τη συσκευή που χρησιμοποιούμε. Ωστόσο η Highway στην πρότασή της, δεδομένης της τιμής, έχει μια καμερούλα των 5 MP, αρκετά καλή και η δυνατότητα να τραβάει βίντεο είναι σε ανάλυση 720p. Μια πολύ ικανοποιητική πρόταση δεδομένων των χρημάτων που απαιτούνται για να αποκτήσετε μια τέτοια συσκευή. Όσον αφορά έπειτα την δυνατότητα της συσκευής μας να αντέχει σε κλαδασμούς, μπορείτε να δείτε μόνοι σας τις εικόνες και τα βίντεο που ακολουθούν. Αυτή τη συσκευή την έχω στην κατοχή μου περίπου έναν χρόνο και δεν τη χρησιμοποιώ ποτέ με θήκη. Προσπαθώ βέβαια να την προσέχω όσο γίνεται, ωστόσο μου έχει πέσει μερικές φορές και τα αποτελέσματα ίσως είναι τόσο μικρά που δεν φαίνονται καν στην κάμερα. Τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι τα εξής. Το περίβλημα γύρω-γύρω έχει ένα πολύ ωραίο μπλε χρώμα το οποίο είναι φτιαγμένο όχι από πλαστικό ακριβώς, αλλά από polycarbonate. Ένα υλικό το οποίο ουσιαστικά είναι premium πλαστικό και το οποίο είναι τόσο καλό που προτιμάται τόσο για τις Nokia Lumia συσκευές όσο και για τα Galaxy. Η οθόνη του τηλεφώνου στις 4 ίντσες, ίδιο ακριβώς μέγεθος με το iPhone 5 και μιας μέτριας πολύ ανάλυσης στα 480x800, έχει ικανοποιητικά χρώματα και κυρίως έχει τη δυνατότητα να σώζει πάρα πολύ την μπαταρία μας. Η μπαταρία σε αυτό το τηλέφωνο με μια μέτρια χρήση μπορεί σίγουρα να βγάλει 2 μέρες. Ωστόσο, αν χρησιμοποιείτε πιο πολύ το κινητό σας και μπαίνετε πιο συχνά στο ίντερνετ, θα πρέπει να φορτίζετε το κινητό σας κάθε 1 ή 1,5 μέρα. Πάντως σίγουρα δεν υπάρχει πιθανότητα να μην βγάλετε μία γεμάτη μέρα χρήσης σε αντίθεση με κάποια άλλα κινητά όπως ακόμη τα iPhone και τα Galaxy, τα οποία δυστυχώς δεν είναι σε θέση να δώσουν την ίδια υπόσχεση. Αυτή ήταν λοιπόν η παρουσίασή μας για το Highway W1 και γενικότερα για τα Windows Phone 8. Ήμουν ο Χρήστος σε ένα ακόμη βίντεο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Κώστο, τον Ανέστη, τον Σταύρο και τον Χρήστο που με βοηθήσανε στο να γίνει αυτή η παρουσίαση. Και ελπίζω να την βρήκατε πραγματικά ενδιαφέρουσα. Αν αυτό ισχύει, θα χαρώ πάρα πολύ να μοιραστείτε το συγκεκριμένο βίντεο με οποιονδήποτε φίλο σας θέλετε. Μας βοηθάει πάρα πολύ να μοιράζετε τα βίντεό μας και είναι πραγματικά μεγάλη μας χαρά. Όσον αφορά τα επόμενα βίντεο που θα κάνουμε, θέλω να αφήσετε τις δικές σας ιδέες, τόσο στην σελίδα μας στο Facebook, όσο και στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο. Ήμουν ο Χρήστος για το νέο gadget και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Ακολουθούν πάρα πολλά.